Και σήμερα ξέρω τι λέτε, τι είναι αυτό Θάνο. Τι πας να κάνεις εκεί. Ναι. Λοιπόν, βασικά δεν κατέβασα. Αγόρασα το Outlast και το πέρασα σαν download, αλλά επειδή δεν ήθελα να το περάσω σε παιχνίδι για να μην το χάσω και χρειαστεί να το ξανακατεβάσω, άμα βάθει κάτι ο δίσκος, το πέρασα σε φάκελο. Άμα δείτε, no Steam εδώ, το πατάς και γίνεται αυτό εδώ. Λοιπόν, μόλις ανοίξει, μπορείς να παίξεις κανονικά το παιχνίδι. Και αυτό θα κάνουμε εμείς σήμερα. Θα παίξουμε Outlast. Ναι, αυτό το επεισόδιο θα είναι μακράς διάρκειας. Να, δεν έχω παίξει ποτέ μου Outlast πραγματικά. Και έχει παίξει ένας φίλος μου και από το intro γενικά, εκεί που σου επιλέγει, είχα δει μόνο που σου επιλέγει, να ορίστε, Play Outlast. Εκεί που επιλέγεις πόσο φωτεινότητα θες. Από εκεί το έκλεισα, έφυγα, γεια σας. Λοιπόν, ας το ανοίξουμε και ας ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Περίμενε. Θα τρελαθούμε. Όπα. Θα τρελαθούμε, περίμενε. Ναι. Πάντως αυτό θα το ανεβάσω. Το πιο fail download του κόσμου.